Για σένα από τα βάθη της καρδιάς μου, από το στούντιο Trojan Music, Ιχτυμάν. Είσαι. Όπου κι αν πας, όπου κι αν καταλήξεις, τρελάνεις όλο τον κόσμο. Πόσο γλυκό είναι το βλέμμα σου, μάτια μου σκέφτηκα. Πόσο γλυκό είναι το βλέμμα σου. Λιώνω για σένα, μου άναψες φωτιά. Τι αμαρτία με το ίδιο σου το σώμα, με καίσα φωτιά. Τα βράδια μου μαζί σου, τι λάθος έκανα και η ζωή μου άλλαξε. Studio Trojan Music. Αυτό είναι το Studio Trojan Music, το νέο αστέρι της Uno Production. Όλη η Ευρώπη, σε όλους τους Ιχτυμανούς, με αγάπη. Γεια σας, πρωταθλητές. Μπροστά η Λιεφ, η επιτυχία δεν σταματά ποτέ. Ό,τι μπορούμε να συνεχίσουμε, με ναι και όχι δύσκολες στιγμές, με το ίδιο σου το σώμα. Έλα, Trojan Ilief! Τι αμαρτία με το ίδιο σου το σώμα, με καίσα φωτιά. Ραπάπα! Studio Trojan Music, Ιχτυμάν. Τα βράδια μου μαζί σου, τι λάθος έκανα και η ζωή μου άλλαξε. Για σένα από τα βάθη της καρδιάς μου, από το Studio Trojan Music.